Γεια σε όλους! Καλώς ορίσατε στο Φύζιο Τρίκαλα. Είμαι η Κωνσταντίνα Ιχάνου, είμαι φυσικοθεραπεύτρια και σήμερα θα μιλήσουμε για τις διατάσεις που μπορούμε να εφαρμόσουμε κατά την ώρα της εργασίας μας όταν βρισκόμαστε μπροστά από έναν υπολογιστή. Πάμε να δούμε! Λοιπόν, είμαι στον υπολογιστή μου μπροστά, έχει περίπου μισή ωρίτσα και χτυπάει το πολύ ωραίο ξυπνητηράκι μου εδώ η υπενθύμησή μου, η οποία μου λέει ότι ήρθε η ώρα να κάνω λίγο άσκηση, λίγο διατασούλα για να κινηθούν τα υγρά στο σώμα μου, για να ξεπιαστεί το σώμα μου και για να μην πονέσω ως πρόληψη. Το πρώτο και σημαντικότερο tip που έχω να σας δώσω για τις διατάσεις είναι ότι χρειάζεται να τις κάνετε στη φάση της εργασίας, εννοώ έτσι, ο γενικός για τις διατάσεις, πριν πονέσετε. Εάν αρχίσετε και πιάνεστε από εδώ και κρατάτε από εκεί και τεντώνεστε εδώ και σφίγγεστε από εκεί, σημαίνει ότι ήδη έχουν αρχίσει τα συμπτώματα να έρχονται, άρα η διάταση δεν θα είναι τόσο αποτελεσματική. Χρειάζεται να μπω στη διαδικασία της διάτασης πριν πονέσω. Κρατήστε το στο μυαλό σας και κάντε το πράξη και θα δείτε πραγματικά ότι ισχύει και ότι έχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα αυτό που σας λέω. Τώρα, ήρθε λοιπόν η ώρα να κάνω τη διάτασή μου. Οι διατάσεις οι περισσότερες είναι γνωστές. Δεν έχω να πω κάτι, δεν θα πω κάτι καινούριο, πέρα από κάποιες μικρές λεπτομέρειες και κάποια μικρά tips για να τις κάνω καλύτερες. Οπότε, πρώτη διάταση που θα κάνουμε είναι να φέρω το πηγούνι κοντά στο λακκουβάκι του στέρνου. Κατεβάζω όσο πιο χαμηλά γίνεται, νιώθω ένα έντονο τράβηγμα πίσω κατά μήκος της σπονδυλικής μου στήλης. Προσέξτε, γιατί οι περισσότεροι κάνουν αυτό και λένε έφτασα το λακκουβάκι. Όχι, το στόμα παραμένει κλειστό. Μένω σε αυτή τη θέση για 10 περίπου δευτερόλεπτα, μπορώ και παραπάνω φυσικά, ανάλογα με το χρόνο που διαθέτω, και στη συνέχεια επανέρχομαι στην όρθια θέση. Δεν πάω πίσω, θα το δούμε μετά αυτό. Επανέρχομαι στην όρθια θέση. Επαναλαμβάνω άλλες 2 φορές. Συνήθως οι διατάσεις μπορούν να γίνουν 2 με 3 φορές σε κάθε θέση. Έχουν ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Τώρα, ακριβώς μετά μπορώ να κρατήσω την ίδια διάταση με τη μόνη διαφορά ότι θα στρίψω το πηγούνι μου ώστε να κοιτάζει τη θηλή του μαστού. Και θα κατεβάσω το πηγούνι κάτω, αλλά πια θα κοιτάζει το πηγούνι μου στο στήθος. Προσέξτε, όχι το μάγουλο, το πηγούνι. Οπότε κρατάω την ίδια διάταση, δηλαδή τεντώνω τον ίδιο μη, αλλά πιάνω ένα επίπεδο πιο δεξιά ή πιο αριστερά, ανάλογα με τη μεριά που στρίβω. Άρα λοιπόν δίνω μια καλύτερη διάταση σε αυτόν τον μη, τον τραπεζοειδή. Και πιάνουμε φυσικά και άλλους. Αλλά ως κύριον μη θεωρούμε τον τραπεζοειδή σε αυτή τη φάση. Επαναλαμβάνω τη διαδικασία επίσης 2 με 3 φορές. Σκύβω, μετράω αργά ως το 10 και επανέρχομαι στην όρθια θέση. Προσέξτε, μετράω, όπως μου αρέσει να λέω και στους ασθενείς μου, μετράω τα δευτερόλεπτα σε συνθήκες γης. Όχι σε συνθήκες εκτός πλανήτη, γιατί πολλοί μετράνε 1, 2, 3, 4, 10. Τελείωσα. Όχι. Αργά και σταθερά 10 δευτερόλεπτα. Επαναλαμβάνω το ίδιο από την άλλη πλευρά. Μένω 10 δευτερόλεπτα και χαλαρώνω. Τα χέρια μου σε όλη αυτή τη διάρκεια βρίσκονται κάτω, ακουμπάνε δεξιά και αριστερά πάνω στους μυρούς μου χαλαρά και νιώθω την αντίστοιχη διάταση. Τώρα, από εκεί και μετά μπορώ να κάνω τις στροφές μου δεξιά ή αριστερά, οπότε θα στρίψω το πηγούνι μου προς τα αριστερά. Προσέξτε, δεν θα γύρω πίσω, θα είναι το κεφάλι μου μπροστά ουσιαστικά και θα στρίβει το πηγούνι πίσω, όσο πηγαίνει περισσότερο, διατηρώντας τους ώμους μου όμως πίσω. Δεν στρίβω όλο μου το σώμα και κοιτάζω πίσω, στρίβει μόνο το κεφάλι. Μένω 10 δευτερόλεπτα και αργά επιστρέφω. Φυσικά για τους λόγους του βίντεο δεν το κρατάω 10 δευτερόλεπτα. Επαναλαμβάνω το ίδιο από την άλλη πλευρά και επανέρχομαι. Μπορώ να κάνω είτε ένα λάξ είτε να ολοκληρώσω από τη μία και να ολοκληρώσουμε μετά από την άλλη. Εγώ προτιμώ το ένα λάξ.
Και φυσικά πάντα οι επαναφορές δεν είναι απότομες, δεν κάνω εδώ και έρχομαι εδώ και μετά κάνω εκεί και έρχομαι εδώ. Προσέξτε, γιατί το βλέπω και αυτό πάρα πολύ συχνά. Οι κινήσεις μου είναι αργές. Εντάξει. Μετά, η επόμενη άσκηση που έχει και εδώ ένα tip είναι η πλάγια κάμψη της κεφαλής. Προσέξτε, εδώ θέλουμε το αυτί να πάει στον ώμο, όχι το μάγουλο. Δεν κάνω δηλαδή αυτό, κάνω αυτό και πάω μέχρι εκεί που μπορώ. Και φυσικά δεν σηκώνω τον ώμο, ο ώμος μου είναι χαλαρός και κατεβαίνει το κεφάλι μέχρι εκεί που πάει, δεν το ζορίζουμε. Ένα tip για να είστε σίγουροι ότι κοιτάτε σωστά είναι να βάζετε το χέρι σας, το πηγούνι από κάτω και τα υπόλοιπα δάχτυλα στη μύτη κατά αυτόν τον τρόπο, και όταν γέρνετε το πηγούνι σας θα πρέπει τα δάχτυλα, το μέρος του χεριού μας δηλαδή, να συνεχίζει να κοιτάει μπροστά. Εάν στρίβει προς τα εδώ, αλλάζει δηλαδή γωνία το χέρι, τότε σημαίνει, ή τα μάτια όπως θέλετε πείτε το, σημαίνει ότι έχουμε χαλάσει την πλάγια κάμψη, το πλαϊνό δηλαδή που γέρνει το κεφάλι μας, και δεν γίνεται σωστά η διάταση. Άρα γέρνω το αυτί μου στον ώμο, το πηγούνι είναι ελαφρώς μέσα, νιώθω μια μεγάλη τάση σε αυτή την περιοχή, αλλάζω, πάω από την άλλη πλευρά και εφαρμόζω το ίδιο μετρώντας αργά 10 δευτερόλεπτα. Πάρα πολύ ωραία. Μια αμέσως επόμενη και τέλεια άσκηση είναι η άσκηση για τους ώμους και έχει και εδώ το tip της. Τι κάνουμε εδώ? Είναι γνωστή άσκηση, τα κυκλάκια όπως τη λέω εγώ, αλλά θέλω να ξεκινήσω έχοντας τους ώμους ενωμένους, αν και εφόσον είναι εφικτό, να ανεβάσω τα χέρια μου όσο πιο ψηλά γίνεται, οπότε αρχίζω να νιώθω μια μεγάλη τάση σε όλη αυτή την περιοχή. Στη συνέχεια ανοίγω πολύ, οπότε αρχίζω να νιώθω μια τάση στους μυς στήθους και αρχίζω και κατεβάζω, οπότε αρχίζω να νιώθω μια έντονη τάση εδώ, μέχρι να ξαναέρθω στη μέσα θέση όπου θα νιώσω την τάση πίσω στις μυς της πλάτης μου. Γιατί μας ενδιαφέρει αυτή η κίνηση? Γιατί όπως είδατε τεντώνει όλο το σύστημα του άνω κορμού. Και το ακόμα πιο σημαντικό σε αυτή τη διάταση είναι, καταρχήν την κάνουμε πολύ αργά, βλέπετε ότι εδώ δεν μένουμε 10 δευτερόλεπτα, την κάνουμε με τη μορφή ασκησοδιάτασης, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο, δεν είναι επιστημονικός, αλλά εν πάση περιπτώσει ανοίγω, μένω λίγο, κατεβάζω, μένω λίγο, μπαίνω μέσα, μένω λίγο, ανεβάζω, μένω λίγο. Φυσικά και μπορείτε να την κάνετε και πιο στατική, σαν διάταση. Αλλά αυτό που με ενδιαφέρει είναι να γίνεται πάντα η κίνηση από μέσα προς τα έξω. Εντάξει, δηλαδή είμαι εδώ και πάω προς τα πίσω, δεν είμαι εδώ και έρχομαι μπροστά. Δεν θέλω δηλαδή τα χέρια μου να έχουν την τάση, οι ώμοι να έρχονται προς τα μέσα, μια κίνηση η οποία είναι καθημερινή ούτως ή άλλως, αφού όταν καθόμαστε στον υπολογιστή οι ώμοι μας έχουν την τάση να έρχονται προς τα μέσα. Άρα λοιπόν προτιμώ το προς τα έξω για να δώσω λίγο μια αντίθετη κίνηση στους ώμους, να τους μάθω την προς τα πίσω κίνηση και να ανοίγει το στήθος, να παίρνω βαθιές αναπνοές και να τεντώνουν λίγο τα συστήματα τα μυϊκά. Αυτή είναι η πιο σημαντική άσκηση για μένα και όποτε τη δίνω πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ. Τώρα προχωράμε στις ασκήσεις, τις διατάσεις των χεριών. Συνήθως όταν καθόμαστε μπροστά από έναν υπολογιστή, αυτό που αρχίζει να πονάει πέρα από τον αυχένα σε αυτούς που εργάζονται πολύ με πληκτρολόγιο και με ποντίκι, είναι η περιοχή εδώ του αγκώνα, η μύση εδώ του πύχη είτε πάνω είτε από την κάτω μεριά και ο καρπός και σπανιότερα τα δάχτυλα. Άρα λοιπόν εμείς θέλουμε να δώσουμε διατάσεις για τους συγκεκριμένους μυς. Πώς θα το κάνω αυτό? Μπορώ να πιάσω με τον αντίχειρά μου την παλάμη μου και με τα υπόλοιπα δάχτυλα τη ραχιαία επιφάνεια και να κάνω μεγάλη γωνία εδώ, να τεντώσω πολύ καλά τον αγκώνα μου, να κρατήσω 10 δευτερόλεπτα, οπότε θα νιώσω ένα έντονο τέντομα εδώ. Στην περίπτωση που δεν μπορώ να τεντώσω τελείως γιατί πονάω, διατηρώ αυτή τη γωνία και τεντώνω σιγά σιγά μέχρι εκεί που μπορώ τον αγκώνα μου. Σιγά σιγά θα δείτε ότι θα καταφέρετε να το κάνετε τελείως. Ωραία. Η αντίθετη κίνηση αμέσως μετά, αλλάζω τη λαβή μου, βάζω στην παλάμη τα 4 δάχτυλα και τον αντίχειρα στη ραχιαία και από εκεί κάνω το ίδιο πράγμα από την αντίθετη πλευρά. Ανεβάζω πολύ καλά τον καρπό μου
και τεντώνω τον αγκώνα. Οπότε νιώθω μια τάση κάτω. Αυτή την άσκηση μπορώ να την επαναλάβω κατά παρόμοιο τρόπο και έτσι. Και μπορώ να βάλω και τον αντίχειρα μέσα, σαν παραλλαγή. Και να πιέζει και εδώ, οπότε να τραβάει και αυτό το κομμάτι. Πολύ ωραίες ασκήσεις. Πάντα κρατάω 10 δευτερόλεπτα τουλάχιστον, αργά μετράω και αργά αφήνω. Θα νιώθουμε μια έντονη τάση. Εάν αλλάξω τη λαβή μου και αντί για εδώ που σας είπα τη βάλω πιο χαμηλά, τότε απλά αυτό που θα νιώσω θα είναι πιο χαμηλά. Στην περίπτωση που υπάρχει η βλάβη πιο χαμηλά στα δάχτυλα και όχι τόσο ψηλά εδώ. Πέρα από αυτές τις διατάσεις λοιπόν, μια καλή συμβουλή είναι να χρησιμοποιείτε μαξιλαράκι στην καρέκλα σας, για την περίπτωση που από μόνη της η καρέκλα δεν διαθέτει αυτή την κούρμπα, όπως λέω εγώ, στην περιοχή της μέσης. Υπάρχουν καρέκλες έτσι λίγο πιο επαγγελματικές, οι οποίες παρέχουν διάφορα στηρίγματα, όπως και έξτρα εδώ προσκέφαλο για το κεφάλι. Στην περίπτωση που δεν υπάρχει αυτό όμως, υπάρχουν αυτά τα ωραιότατα μαξιλαράκια που βλέπετε εδώ, το συγκεκριμένο, τα οποία μαξιλάρια φροντίζουν να έχει η σπονδυλική μας στήλη τη σωστή θέση. Πώς γίνεται αυτό? Ξέρουμε ότι η σπονδυλική μας στήλη κάνει κάποια φυσικά κυρτώματα, έχει κάποια φυσικά κυρτώματα. Όταν εγώ κάθομαι σωστά στην καρέκλα μου και βάζω αυτό το μαξιλαράκι στη μέση, τότε όσο και να θέλω να χαλάσω τη θέση μου, το μαξιλαράκι δεν μου το επιτρέπει. Και αφού διατηρείται το κύρτωμα στη μέση μου φυσιολογικό, αυτό έχει ως αποτέλεσμα να υπάρχει μία σωστή θέση σε όλες τις περιοχές της σπονδυλικής στήλης ως αποτέλεσμα, ως αλυσίδα. Άρα λοιπόν και ο αυχένας μου έχει μια πιο σωστή θέση όταν εγώ εργάζομαι στον υπολογιστή. Αν αφαιρέσω το μαξιλάρι ή πάω πιο μπροστά, ας πούμε, στην καρέκλα και χαλαρώσω, τότε τι γίνεται κατευθείαν? Χαλαρώνω τη θέση της μέσης μου και αντίστοιχα χαλάει η θέση στο κεφάλι μου. Το βλέπετε? Κάνει μεγάλη κύφωση η θωρακική μου μοίρα και το κεφάλι μου φεύγει μπροστά θέλοντας και μη. Πράγμα που δεν συμβαίνει όταν βάζω ένα μαξιλάρι. Άρα πολλές φορές το να διορθώσω τη θέση μου απλά με ένα μαξιλάρι μπορεί να μου λύσει ένα 50% του προβλήματος και δεν υπερβάλλω καθόλου. Δοκιμάστε το και θα δείτε. Είτε με ένα μαξιλάρι τέτοιο, με τη μορφή καραμέλας, είτε με ένα μαξιλάρι στο σπίτι σας μπορείτε να δοκιμάσετε έτσι πιο πλακέ και να δείτε πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Το κόλπο και εδώ, το tip, το κλειδί, είναι να μπει στην περιοχή της μέσης, σκεφτείτε στο ύψος της ζώνης του παντελονιού. Ωραία. Τώρα, άλλες ασκήσεις που μπορείτε να κάνετε σχετίζονται με κινήσεις των ποδιών κάτω των πελμάτων όταν έχουμε κατά την ώρα της εργασίας και, για παράδειγμα, όταν κάθομαι λοιπόν στο γραφείο μου και εργάζομαι, μπορώ να χρησιμοποιήσω το υποπόδιο που υπάρχει κάτω από το γραφείο μου, έτσι ώστε τα πόδια μου να έχουν μια πιο σωστή θέση σε σχέση με τη σπονδυλική στήλη και να διευκολύνεται λίγο η κυκλοφορία του αίματος όσο είναι αυτό εφικτό, να μην γκρέμονται δηλαδή τα πόδια στον αέρα, και από εκεί την ώρα που δουλεύω μπορώ να παίζω με κινήσεις, μπορώ να κάνω τις φτέρνες μου πάνω κάτω, μπορώ να σηκώνω ένα λάξ τα πόδια μου σαν να κάνω step, μπορώ να σηκώνω, να κάνω κίνηση με το υποπόδιο και να πηγαίνω πίσω μπρος. Εντάξει. Αν δεν έχω υποπόδιο, δεν αλλάζει κάτι, μπορώ να κάνω τις κινήσεις αυτές στο πάτωμα. Αυτές οι κινήσεις βοηθούν πάρα πολύ την επιστροφή της κυκλοφορίας του αίματος και ας πούμε ότι εν μέρει διευκολύνουν και προλαμβάνουν τη φλεβική ανεπάρκεια, που παρατηρείται πολύ συχνά στις περιπτώσεις της πολύωρης καθιστικής εργασίας. Αν θέλετε να δείτε περισσότερες πληροφορίες γι' αυτό, δεν έχετε παρά να πατήσετε το σύνδεσμο που φαίνεται στην οθόνη σας ή στα σχόλια του βίντεο και να μπείτε και στην playlist που έχουμε φτιάξει στο Φυσιοτρίκαλα, που αναφέρει πολύ ωραίες πληροφορίες σχετικά με το πώς να διαχειρίζεστε την φλεβική ανεπάρκεια και με το πώς να εργάζεστε σωστά και με το πώς να εργάζεστε εργονομικά στην καθιστή θέση
Φυσικά, όποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες μπορεί να επικοινωνήσει με το εργαστήριό μας με οποιοδήποτε τρόπο, είτε στέλνοντας κάποιο email στο info@physiotrikala.gr, είτε στέλνοντας προσωπικό μήνυμα στην σελίδα μας στο Facebook, είτε μέσω της ιστοσελίδας μας www.physiotrikala.gr. Θα ήθελα επίσης να δείξω και 2-3 ασκησούλες που μπορείτε να κάνετε από όρθια θέση όταν και όποτε είναι εφικτό αυτό στο χώρο εργασίας σας. Πάμε να δούμε. Άψογα. Σηκωθήκαμε λοιπόν από το γραφείο μας και θέλουμε λίγο να ξεμουδιάσουμε. Πώς θα ξεμουδιάσουμε? Ένας απλός τρόπος είναι να σηκωθούμε στις μύτες των ποδιών μας. Εντάξει, να κάνουμε μύτες στα πέλματά μας γρήγορα. Σε αυτή την περίπτωση θέλουμε γρήγορες κινήσεις, δεν θέλουμε διάταση. Θέλουμε να κάνει το σώμα μας, όπως λέμε, να δουλέψει η μυϊκή αντλία, δηλαδή να σφίγγουν οι γαστροκνήμοι οι γάμπες μας και να χαλαρώνουν και έτσι να βοηθούν το αίμα να αντλείται προς την καρδιά. Μπορώ να κάνω και εναλλάξ κινήσεις. Προτιμούμε την κίνηση προς τα επάνω με τα 2 πόδια ταυτόχρονα. Επίσης μπορώ να δουλέψω μικρές κινησούλες στη μέση μου, μπορώ δηλαδή να σπρώξω τη μέση μου προς τα μπροστά και τον κορμό μου προς τα πίσω όσο μπορώ και να κάνω είτε μικρές κινησούλες πίσω μπρος, σαν μικρές δονήσεις, είτε να πάω πίσω και να επανέλθω μπροστά μερικές φορές. Είναι μια άσκηση προληπτική που βοηθάει το δίσκο να διατηρηθεί σε μια πιο καλή θέση, να αλλάξει λίγο τη θέση του μετά από πολύ ωραίο κάθισμα. Είναι ακριβώς η αντίθετη κίνηση που κάνουμε σε σχέση με το να είμαστε καθιστοί πολλή ώρα στην καρέκλα μας ή στον καναπέ μας, ακόμα χειρότερα. Και επίσης μπορούμε να δουλέψουμε και κινήσεις διάτασης στην περιοχή της λεκάνης, οπότε μπορώ να ανοίξω τα πόδια μου και από εκεί να γύρω τη λεκάνη μου προς τη μία μεριά. Προσέξτε, δεν γέρνω όλο το σώμα μου, γέρνω απλά τη λεκάνη μου. Ουσιαστικά περνάω το στήριγμά μου προς το πόδι που γέρνω. Και τα 2 γόνατα μένουν τεντωμένα και από εκεί νιώθω μία τάση εδώ ψηλά στο γοφό και μπορεί να νιώθω και εσωτερικά εδώ μέσα στους προσαγωγούς. Αν ανοίξω τα πόδια μου περισσότερο, το νιώθω ακόμα περισσότερο. Εντάξει, οπότε είναι μια διπλή διάταση, ας πούμε, μία διάταση εδώ και μία διάταση εδώ. Θυμίζω ότι μετράω 10 δευτερόλεπτα, επανέρχομαι και αλλάζω προς την άλλη μεριά, οπότε νιώθω την τάση ακριβώς στην αντίθετη θέση. Ωραία. Και επανέρχομαι στο κέντρο. Σίγουρα θα βοηθήσει πολύ να κάνουμε και μία βόλτα μέχρι την κουζίνα, να πιούμε νεράκι και να επανέλθουμε και στη συνέχεια είμαστε έτοιμοι, πανέτοιμοι να καθίσουμε και να συνεχίσουμε τη δουλειά μας έχοντας προλάβει τους πόνους και τις ενοχλήσεις, έχοντας κινήσει το κυκλοφορικό μας σύστημα, έχοντας δώσει ένα boost, μία ενέργεια που χρειάζεται στο σώμα μας και όντας ικανοποιημένοι και χαρούμενοι για το αποτέλεσμα. Δοκιμάστε το και δείτε το αποτέλεσμα. Σας προκαλώ. Τα λέμε και πάλι σύντομα με κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σας!